Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Επιτραπέζια της Φέρεσης. Καλώς ορίσατε σε ακόμα μια αναμέτρηση στην αίθουσα του Αρηνικίας. Βρισκόμαστε στα Elite Tournaments που κάνει ο Αρηνικίας στο 25ο κατά σειρά και αντιμέτωποι βρίσκονται ο Παπαδόπουλος με τον Κουσιωρή, ο Παπαδόπουλος με την μπλε εμφάνιση, ο Κουσιωρής με τη μαύρη. Δεξιόχειρες παίκτες και οι δύο. Βασίζονται σε επιθετικές κινήσεις, με τον Παπαδόπουλο να επικεντρώνεται περισσότερο στο forehand ενώ τον Κουσιωρή στο backhand. Αλλά αυτό είναι μια γενική εικόνα των δύο παικτών. Το κάθε μάτς είναι ξεχωριστό με τον δικό του τρόπο. Ο Κουσιωρής κατά βάση όμως είναι αρκετά πιο έμπειρος σαν παίχτης από τον Παπαδόπουλο, σαν να λέμε ότι είναι και το φαβορί κατά κάποιο τρόπο. Έχει παίξει πολύ περισσότερους αγώνες από τον Παπαδόπουλο, όπως και ασχολείται αρκετά πιο θερμά στο προπονητικό του σκέλος από τον Παπαδόπουλο, ο οποίος ασχολείται σχετικά λίγα χρόνια με τον χώρο του ping pong. Παρ' όλα αυτά έχει καταφέρει να στήσει άμεσα ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, ένα πολύ ωραίο ping pong, καλά οργανωμένο, βασιζόμενο στο forehand, top spin και spin, τα οποία έχει δουλέψει αρκετά ο Παπαδόπουλος. 5-2 ξεκινάει το σκορ με τον Κουσιωρή να προηγείται. Ωραίο φλικ εδώ πέρα απευθείας σε πρώτο χρόνο από τον Παπαδόπουλο. Επιλέγει να ανοίξει την μπάλα, να κάνει ψήρα όπως έκανε στο προηγούμενο σέρβις. Κάποιες φορές άμα μπορέσει και διακρίνει το σέρβις του αντιπάλου είναι πολύ αξίζει πάρα πολύ να το ξεκινήσει με κάποιο άνοιγμα μέσα από το τραπέζι αντί να κάτσει να παίξει ψήρα. Εδώ πολύ ωραίες επιθέσεις από τον Παπαδόπουλο. Αναγκάζει τον Κουσιωρή να πάει κρυφτά από το τραπέζι. Κάνει το 5-4. Μειώνει στον πόντο. Ωραία ενέργεια, ωραία σκέψη βασικά από τον Παπαδόπουλο. Ήταν λίγο κακή εκτέλεση, βγήκε out το spin που επέλεξε να κάνει το forehand. 6-4 το Κουσιωρής προηγείται. Σερβίρει ωραία κάτω φάλτσο. Μπερδεύει τον Παπαδόπουλο, ο οποίος δεν διακρίνει ακριβώς τα φάλτσα του σέρβις και πάει ψήρα στο φιλέ. Το spin με πολλά φάλτσα από τον Κουσιωρή με τον backhand του. Κάνει το 8-4 και θα σερβίρει ο Παπαδόπουλος. Πάρα πολύ ωραίο πρώτο top spin, ακολουθούμε από ένα δεύτερο spin με τον backhand γι' αυτό. Πρώτο δεύτερο εδώ, πάρα πολύ ωραίο συνδυασμός χτυπημάτων από τον Κουσιωρή. Σε αντιστοιχεία πάει να τα κάνει τα ίδια ο Παπαδόπουλος με το forehand. Κάνει τσάφ το δεύτερο, δεν το εκτελεί πολύ σωστά. Το σκορ γίνεται 14. Και ο Κουσιωρής κλείνει το πρώτο σετ με ένα πολύ ωραίο high toss serve. Ο Κουσιωρής είναι αυτός που θα ανοίξει το δεύτερο σετ. Εδώ πάει για ένα παράλληλο backhand top spin. Down the line, δεν του βγαίνει πολύ ωραίο, πάει λίγο out την μπάλα. Πρώτος πόντος πάει στον Παπαδόπουλο. Και ο Κουσιωρής σοφαρίζει με ένα πολύ ωραίο underspin κάτω φάλτσο service στο forehand του Παπαδόπουλου. 1-1 το σκορ. Ωραίο πάνω φάλτσο service εδώ από τον Παπαδόπουλο, σωστή απόφαση. Έξυπνη επιλογή από εκείνον να παίξει κοντινό πάνω φάλτσο, να πάρει μια εύκολη ψήρα, τα κάνει και εκτέλεση του spin όμως συνέχεια. Με αποτέλεσμα να πάρει έναν εύκολο πόντο Κουσιωρής. Εδώ υπό κανονικές συνθήκες θα έπρεπε να βρίσκεται 3-1 μπροστά. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά το 3-1 από το 2 όλα. Φοβερή ενέργεια όμως εδώ, γυρνάει γρήγορα. Πατάει καλά στη βάση του. Πολύ σημαντικό αυτό. Θα κάνεις γύρισμα για να παίξεις forehand, να είσαι πολύ έτοιμος, να πατήσεις γρήγορα, να πάρεις τη θέση που πρέπει και να τραβήξεις με το χέρι. Δηλαδή το χέρι είναι αυτό που περισσότερο βοηθάει την κίνηση. Το σώμα είναι περισσότερο το πιο σημαντικό από όλα. Ακόμα δύο πολύ ωραία forehand από τον Παπαδόπουλο και όχι μάλιστα μόνο δύο, ήταν 4 ή 5, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ήταν φοβερή ενέργεια.
Πολύ σταθερός ο Κουσιώρης στις άμυνες του. Στάθηκε μακριά από το τραπέζι. Προσπάθησε να αμυνθεί. Αλλά 9 στις 10 φορές ο επιθετικός, αυτός που θα πάρει τις επιθέσεις, θα είναι αυτός που θα πάρει το πόντο. Ωραία, εδώ και ο Κουσιώρης ξεκινάει το σέρβις του Παπαδόπουλου, το οποίο αυτή τη φορά το διακρίνει. Πολύ καλό σέρβις. Ωραίος πόντος από τον Κουσιώρη, καλά δομημένος. Καθόλου βιασύνη, έπαιξε reverse pendulum και ξανά εδώ reverse pendulum, αυτή τη φορά στο forehand. Του κερδίζει έναν εύκολο πόντο. Και ισοβαρή σε 5 όλα. Εδώ είναι αυτό που λέγαμε και τις προάλλες, είναι λίγο η διαφορά εμπειρίας του Κουσιώρη με τον Παπαδόπουλο. Ένας αγωνίζεται εδώ και αρκετά χρόνια. Ο Παπαδόπουλος είναι αρκετά νέος στο άθλημα. Δεν μπορεί να διαχειριστεί το σκορ, δεν ξέρει να κάνει πολλές υποδοχές από σέρβις τα οποία δεν γνωρίζει ακόμα. Θέλει εμπειρία, θέλει χρόνια αυτό για να το συνηθίσει να τα αποκρούσει. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ Κουσιώρης επιχειρεί ένα backhand, ένα top spin από το backhand στην παράλληλη ευθεία, στην άσπρη γραμμή. Γίνει out. Block out από τον Παπαδόπουλο αυτή τη φορά. Είναι μέσα το top spin που επιχειρεί ο Κουσιώρης, ο οποίος κάνει το 7-6, μειώνει πάλι στον πόντο και με ένα ωραίο κατοφάλτσο service ισοφαρίζει σε 7 όλα. Service Παπαδόπουλος. Για να δούμε αν μπορεί λίγο να κάνει τη διαφορά σε αυτό το set. Ωραία, τοποθετεί την μπάλα στο backhand του Κουσιώρη. Έχει χάσει αρκετά αυτό το set. Το σκέφτεται εδώ ο Παπαδόπουλος και με καθαρό μυαλό παίζει στο backhand του Κουσιώρη και τον αφήνει να κάνει το λάθος. Ωραία, εδώ παίρνει την επίθεση στα χέρια του. Τραβάει πολύ ωραία με το forehand. Ανεβαίνει λίγο πάνω στο τραπέζι. Καλύπτει την μπάλα δηλαδή με το σώμα του. Και κάνει το 9-7. Θυμίζω 1-0 βρίσκεται μπροστά σε το Κουσιώρης. Χαμένο σέρβις από εκείνον. 17-3 set point για τον Παπαδόπουλο. Πάνω που ετοιμαζόμουν να πω πως ο Κουσιώρης θεωρούσα ότι θα βρει μια λύση με τα πολύ ωραίο backhand εδώ από το forehand. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ο Κουσιώρης, έχοντας δύο σέρβις στο 9-7, θα μπορούσε να βρει δύο λύσεις με τα reverse pendulum, τα οποία έχουν επανειλημμένα δυσκολέψει τον Παπαδόπουλο μέχρι στιγμής, και ότι θα κατάφερνε να ανακάμψει το set. Εδώ είναι στο 18 με δύο σέρβις ο Παπαδόπουλος. Πολύ κρίσιμο σημείο. Backhand top spin στην ευθεία. Πολύ ωραίο. Σε σημαντικό σημείο του set. 19. Κουσιώρης. Πολύ ωραίο forehand από τον Παπαδόπουλο για να κλείσει το δεύτερο set. Να κάνει το 1-1. Να οδηγηθούμε στο τρίτο set, στο οποίο και θα σερβίρει ο Παπαδόπουλος και με ένα ολόιδιο σερβίς με το προηγούμενο set. Έχει βρει ένα φοβερό ρυθμό. Αναγκάζεται ο Κουσιώρης να παίξει το forehand, κάτι το οποίο εκμεταλλεύεται απευθείας ο Παπαδόπουλος. Παίζει spin από πάνω στη διαγώνιο, στο drive δηλαδή του Κουσιώρη, στο forehand, το οποίο τον δυσκολεύει πάρα πολύ. Και αντεπίθεση εδώ βλέπουμε τον Παπαδόπουλο. Φοβερός πόντος από εκείνον. Έχει βρει πολύ ρυθμό από το forehand. Ο Κουσιώρης θα πρέπει να αλλάξει το παιχνίδι του εδώ, να παίξει περισσότερο στο backhand. Εδώ καλή ώρα τον αναγκάζει να κάνει το pivot, να παίξει δηλαδή forehand από το backhand. Κάτι το οποίο όμως είναι αρκετά ρυψοκίνδυνο. Κάτι το οποίο ενδέχεται πολλά πράγματα να πάνε λάθος, να μην πατήσει πολύ καλά, να βιαστεί, να τον βρει η μπάλα, αυτό που λέμε. Το pivot είναι πάντα πολύ πιο δύσκολο από ένα forehand. Εκτός θέσης εδώ λίγο Κουσιώρης στο backhand. Το βλέπουμε τεντώνεται λίγο να πιάσει την μπάλα, γι' αυτό κιόλας το χάνει. Πολλά φάλτσα εδώ, ωραία, όμως σβήνει την μπάλα ο Παπαδόπουλος. Φοβερό μπλοκ από εκείνον. 4-3. Τέσσερα. Κουσιώρης ισοφαρίζει. Πολύ ωραία, σίγουρα εδώ παίζει ο Κουσιώρης.
περιμένει να κάνει το λάθος ο Παπαδόπουλος. Στον πόντο είναι οι δύο παίκτες, 1-1, 5-4 το σκορ. 6-4 εδώ ξεφεύγει ο Κουσιωρής για 2 πόντους. Είναι όμως ένα μάτς πολύ αμφίροπο μέχρι στιγμής. Δεν είναι ξεκάθαρος ο νικητής του αγώνα αυτού μέχρι στιγμής. Δηλαδή, ακόμα και από άποψη τακτικής να το δούμε, και οι δύο παίκτες έχουν ένα βασικό πλάνο, να το πούμε και έτσι, στο κεφάλι τους. Ο Παπαδόπουλος προσπαθεί να παίξει forehand. Ο Κουσιωρής έχει επανειλημμένα προσπαθήσει να παίξει backhand down the line. Παράλληλο δηλαδή. Πολύ ωραία επίθεση εδώ του Κουσιωρή. Sorry κάνει βέβαια, αλλά αυτό ήταν σχεδόν σίγουρος πόντος κερδισμένος από εκείνον. Δηλαδή και sorry να μην βγήκε ενώ. 8-4, για 4 πόντους μπροστά, από 4 όλα ο Κουσιωρής. Μεγάλο σερί εδώ. Το κόβει ο Παπαδόπουλος στο σερί, κάνει το 8-5. Για να δούμε αν μπορεί να πάρει και τον επόμενο πόντο, μειώσει τους 2. Μετά βέβαια έχει και τα σέρβις ο Κουσιωρής, έχει μεγάλο πλεονέκτημα στο τρίτο σετ εδώ ο Κουσιωρής, 8-5. Ψηλή μπάλα εδώ στο forehand σηκώνει ο Κουσιωρής, χτυπάει με δύναμη ο Παπαδόπουλος και σώζει. Πολύ ωραία ο Κουσιωρής με το forehand του. 9-5. Ψηρά out από τον Παπαδόπουλο. 15. Πολύ ωραίο μπλοκάρισμα της μπάλας από τον Παπαδόπουλο, στέκεται κοντά στο τραπέζι. Μπλοκάρει παράλληλα. Πολύ καλή ενέργεια. 16. Set point για το Κουσιωρή, δεύτερο. Και καταφέρει να κλείσει το set. Κάνει το 2-1 Κουσιωρής, περνάει μπροστά στα set. Ένα χαμένο σέρβις του Παπαδόπουλου στο τέλος, αλλά εντάξει δεν είχε σημασία, ήταν με 16 μπροστά ο Κουσιωρής. Τη μεγαλύτερη διαφορά την έκανε το 4 όλα, πήγε και ξέφυγε λίγο ο Κουσιωρής στο 8-4. Αυτά είναι τα πιο κρίσιμα σημεία και στις σοπαλίες, στο αμφίροπο, να το πω και έτσι, κομμάτι του σετ. Στο 5-5, στο 7-7, στο 8 όλα, εκεί είναι η μεγαλύτερη διαφορά. Είναι το πιο σημαντικό κομμάτι του σετ. Ακόμα ένα παράλληλο backhand εδώ επιχειρεί ο Κουσιωρής. Δεν του βγαίνει καλά. 2-2 πρέπει να είναι εδώ το σκορ, σωστά. Ο Παπαδόπουλος στέκεται κοντά στο τραπέζι. Πιέζει με το backhand του. Κάτι το οποίο ο Κουσιωρής δεν έκανε στον προηγούμενο πόντο. Έκανε βήμα πίσω. Είναι κάτι το οποίο στο backhand με backhand, όταν δύο επιθετικοί δεξιόχειρες έρχονται αντιμέτωποι, το έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο πολλά, είναι από τα πιο κρίσιμα σημεία αυτό, το backhand με backhand. Το ποιος θα καταφέρει πάνω στο rally, δηλαδή στις γρήγορες εναλλαγές backhand με backhand να επικρατήσει. Πρέπει να μην κάνεις βήμα πίσω, πρέπει να σταθείς κοντά στο τραπέζι. Ακόμα και μόνο να βάλεις την μπάλα μέσα χτυπώντας τη σε πρώτο χρόνο είναι η καλύτερη επιλογή που έχεις να κάνεις. 5-3 εδώ ο Κουσιωρής. Κάνει ένα backhand, ακόμα ένα backhand. Έχει χάσει πολλά σε αυτόν τον αγώνα. 5-4. Το έχει στοιχήσει αρκετούς πόντους, αλλά από την άλλη, στις περισσότερες φορές, στα περισσότερα παιχνίδια του, είναι ο τρόπος που παίρνει τους περισσότερους πόντους. 5-5. Χαμένο reverse pendulum. Πήγε να βάλει λίγο παραπάνω εντάση από όσο έπρεπε. Πόσο εκτίμησε δηλαδή. Και έκανε αέρα. 5-5. Πολύ απλό σέρβις από τον Παπαδόπουλο. Side spin κοντά στο φιλέ, στο forehand του Κουσιωρή, κάτι το οποίο είναι φοβερά αποδοτικό. Το έχει χάσει επανειλημμένα ο Κουσιωρής στη διάρκεια του μάτς. Ωραία πιέζει την μπάλα σε πρώτο χρόνο, φανταστική ενέργεια από τον Παπαδόπουλο με το forehand. Και κάνει το 7-5. Από 5-3 που ήταν πίσω, κάνει το 5-7, 4-0 σερί. Φοβερές ενέργειες από τον Παπαδόπουλο. Το 6. Είχαν μια ψήρα εδώ πέρα. Εδώ είναι η απειρία του. Φαίνεται τα χρόνια εμπειρίας εδώ του Παπαδόπουλου. Είναι ένα πολύ αβίαστο λάθος για το επίπεδο που βλέπουμε αυτή τη στιγμή.
Έχει κάνει πόσα spin, πόσα top spin. Έχει κάνει 10 φορές πιο δύσκολα πράγματα από την ψήρα. Και στο 8-5, αντί να το κάνει το 9-5, να κλειδώσει πρακτικά το set. Κάνει μια ψήρα εκεί. Και τώρα με τούτο και με εκείνα είμαστε στο 9-7 με τα service να είναι στο κουσιορί. Είναι ένα πολύ επικίνδυνο σημείο για τον Παπαδόπουλο. Πρέπει να κάνει το 18 εδώ. Πάω φανταστική ενέργεια εδώ στο service του κουσιορί. Απευθείας top spin παράλληλα. Φανταστικό σημείο του match. 17. 3 set point για τον Παπαδόπουλο. Με πάρα πολύ δύναμη γυρίζει εδώ ο Κουσιορής και σπάει την μπάλα. Κάνει το 18. Πλάγιο πάνω φάλτσο το service του Παπαδόπουλου. Παίρνει την μπάλα που ήθελε, αλλά χάνει το top spin. Το spin για την ακρίβεια. Spin έπρεπε να κάνει και όχι top spin. Έκανε top spin, πήγε προς τα πάνω το χέρι του. Ήταν ο λόγος που είχε έξω η μπάλα. Σε ένα πολύ απλό service αυτό το πλάγιο πάνω φάλτσο που είχε κάνει τόσες φορές ο Παπαδόπουλος. Του κερδίζει το set και κάνει το 2-2 με τον Κουσιορί. Πολύ ωραία εμφάνιση του Παπαδόπουλου. Έχει παίξει φανταστικά. Έχει κάνει και ο Κουσιορής αρκετά παραπάνω λάθη από όσα πρέπει. Από όσα δεν έχουμε συνηθίσει δηλαδή. Πρώτος πάει σε εκείνον. Δεύτερο service από τον Παπαδόπουλο. Ψηλά ύψιλε το Κουσιορί εδώ. Πολύ ωραία όμως βάζει την μπάλα μέσα. Με ένα looping λίγο μακριά από το τράπεζι. 2-0 ο Κουσιορής. 3-0 ο Κουσιορής. 4-0 ο Κουσιορής. Πάρα πολύ ζεστός, έχει μπει στο τελευταίο set, στο κόντρα set. Φαίνεται να έχει μπει πολύ αποφασισμένος να κλείσει το μάτς εδώ. Πολύ ωραία εδώ ο Παπαδόπουλος, πάλι τοποθετεί το σέρβις πολύ κοντά στο φιλέ. Αναγκάζει το Κουσιορί να σηκώσει την ψήρα του. Και χτυπάει γρήγορο pivot από το backhand με το forehand του. Θα το χάνει την επίθεση. Ψηλά ήταν η μπάλα. Εύκολος χαμένος πόντος από εκείνον. 5-1, έχουμε αλλαγή πλευρών και δικαίωμα για πετσέτα από τους δύο παίκτες. Είμαστε στον έκτο πόντο του κοντρά σετ. Και μάλιστα όταν κάποιος παίκτης φτάνει το 5, κάνουμε αλλαγή πλευρών. Εδώ πρέπει να αλλάξει το σκορ. Ο κύριος Παπαδομανολάκης έχει μείνει λίγο πίσω. Ωραίο σέρβις από το Κουσιορί. Κάτω πλάγιο reverse pendulum στο forehand του Παπαδόπουλου. 1-7. Μεγάλη διαφορά για το Κουσιορί στο κόντρα σετ. Έχει μπει πολύ αποφασισμένος, έτοιμος. Έχει κάνει ακριβώς αυτά που πρέπει. Ακριβώς αυτά που ενοχλούν τον αντίπαλό του. Αυτό είναι και η εμπειρία που λέμε στο ping-pong, να μπορείς να διακρίνεις που είναι καλός, που τον ενοχλεί. Ωραίο spin στο spin, φανταστική ενέργεια από το Κουσιορί. Στο κόντρα σετ του αγώνα κάνει το 8-2, παίρνει τους 6 πόντους διαφορά. Φοβερή ενέργεια εδώ, spin στο spin. Καλό σέρβις εδώ, κάτω πλάγιο φάλτσα ξανά από το Κουσιορί, reverse pendulum στο forehand του Παπαδόπουλου. 9-2. Ακόμα ένα πολύ ωραίο spin. 10-2. Φανταστικός εδώ ο Κουσιορής, εξαιρετική απόδοση έχει πιάσει στο κόντρα set. Καμία σχέση με τον Κουσιορί που είδαμε στα προηγούμενα set. Πάει για ένα flick εδώ μέσα από το τραπέζι. Είναι ακριβώς ο τρόπος που πρέπει να πιάσεις το service αυτό του Παπαδόπουλου. Ακριβώς. Πρέπει να μπεις βαθιά στο τραπέζι με το δεξί πόδι κάτω από το τραπέζι, με το backhand και να ανοίξεις. Εδώ ακριβώς το κάνει ο Κουσιορής, αλλά δεν επιστρέφει στη θέση του. Οπότε ο Παπαδόπουλος βρίσκει ένα άνοιγμα, βρίσκει μια άδεια γωνία να παίξει. Μειώνει στο 14, αλλά είναι πολύ πόντι ακόμα που έχει να μειώσει και ναι, δεν τα καταφέρνει. 11-6, νίκη της Κουσιορής με 3-2. Συγχαρητήρια και στους δύο παίκτες.